εξαιρικά στο κόλπο και να σε φοβήσει. Γιαννάκη μετά εσύ. Πάντα όπως θα Άντε ρε λαμπρό, 2 ώρες να βγεις από πίστα. Τελείωνε μωρικολόγρια. Τελείωνε. Σέβα ρε. Πας για θέση. Ναι. Κοίτα, αν δεν το δω εδώ πέρα θα το κάνω στο δωμάτιο. Μόνο TV. Πού θα το δεις, σε ποιο δωμάτιο? Κοίτα, αν δεν το δω στο λόμπι. Ναι. Έλα να πας στο κλειδί. Ναι, θα το παίρνω το κλειδί. Παιδιά, όχι παιδιά, μην περνάτε από μπροστά, μην περνάτε από μπροστά. Αγάπη μου. Δηλαδή, αν το κάνω έτσι πρέπει να το κάνεις. Έλα, Σφαίρα, δείξω πώς γίνεται, Σφαίρα. Έλα, Σφαίρα, δείξω. Βόλη, Παναγιώτη, κάτω κι εσύ. Κάτω κι εσύ. Όχι, θα σπάσει από το κάτω. Έλα, έλα.